Επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα, τεκνοτείται πιστός ο λόγος και περί τούτων βουλωμέν σε διαβεβαιούστε, ή να φροντίζωσι καλών έργων προείσταστε και επισκεπτόμενος στο Θεό. Ενετικών άνθρωπων με ταμίαν και δευτέραν ουθεσίαν παρετού, ειδός ότι εξέστραπτε ότι ούτως, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, άκουσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, άσουσιν το Πατέρα ημών τον εν της ουρανής, Κύριε των νόσων, και εμονήσον την κληρονομία σου, ήκας της ευσεβές, κατεναντίον δωρούμενος, και των σοφιλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Εμείς μόνο με αυτό που κάνουμε σήμερα, ο ένας μαζί με τον άλλον, κανένας μόνος του δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όλοι ο ένας με τον άλλον. Όπως είμαστε στον Ερυθρό Σταυρό, όπως είμαστε στην Εκκλησία, όπως είμαστε και σε άλλες ενδεχομένως φιλανθρωπικές οργανώσεις. Για να είναι πιο αξιόμαχος ο Ερυθρός Σταυρός, φέτος θα αλλάξει μορφή. Θα αλλάξει μορφή βέβαια με τις οδηγίες του Παγκόσμιου Ερυθρού Σταυρού, ο οποίος προσπαθεί, έχοντας πρότυπα άλλες χώρες που είναι πιο μπροστά πιθανόν από εμάς, προσπαθεί να αναδιοργανώσει τον Ερυθρό Σταυρό στα πλαίσια των άλλων μεγαλύτερων χωρών. Ελπίζουμε να είναι προς το καλύτερο. Απλά να ξέρετε ότι όλοι όσοι βρίσκεστε εδώ, αν είστε εθελόντρες ή όχι, αν δεν είστε μέλη, μπορείτε να γραφτείτε, δηλαδή ανοίγει διοικητικά ο Ερυθρός Σταυρός από τις 25 Οκτωβρίου, ανοίγει διοικητικά σε όλο τον κόσμο. Εξακολουθούμε και έχουμε μαθήματα για το ευρωπαϊκό δίπλωμα. Είναι μια μεγάλη ανάσα αυτή και για τα τοπικά τμήματα, γιατί φέρνουν λεφτά, δηλαδή το κάθε πολίτης δίνει 40 ευρώ και από αυτά το 40% γυρνάει στο περιφερειακό τμήμα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα που ενισχύουν το ανθρωπιστικό έργο του Ερυθρού. Όσον αφορά το καταστατικό, και εδώ θέλω λίγο να δώσετε μία σημασία παραπάνω, είναι αυτό που είπε ο Πρόεδρος, ότι ανοίγει πια η πλατφόρμα των μελών του Ερυθρού. Τι πάει να πει αυτό, σας το λέω με απλά λόγια για να το καταλάβετε. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε είναι τι, όποιος θέλει, είτε ανήκει, πάτερ θα σας βάλουμε πρώτο, να γραφτείτε, είτε ανήκει, είτε είναι θελοντής, είτε αγαπάει τον Ερυθρό, θέλουμε να γίνει τακτικό μέλος. Τι πάει να πει αυτό? Ότι για αυτή τη χρονιά δίνει 5 ευρώ και αυτό που κάνει τα επόμενα χρόνια θα είναι 10 ευρώ το χρόνο, εφάπαξ μία φορά, και αυτό που κάνει είναι τι? Ότι με αυτόν τον τρόπο έχει το δικαίωμα, όπως είπε ο Πρόεδρος, να εκλέγει αντιπροσώπους, δηλαδή τα άτομα που θα ψηφίζουμε για να πηγαίνουν να ψηφίζουν το Κεντρικό Συμβούλιο του Ερυθρού, δεν θα διορίζεται πια, κάθε τετραετία θα αλλάζει και ταυτόχρονα οι ίδιοι άνθρωποι θα έχετε το δικαίωμα να βάλετε, να ψηφιστείτε στο τοπικό συμβούλιο. Άρα λοιπόν θα έχουμε το δικαίωμα του εκλέγει και του εκλέγεις, που είναι πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν καθορίζουμε λίγο οι ίδιοι την τύχη του τοπικού τμήματος. Γι' αυτό προσωπική μου γνώμη, αν θέλετε, είναι όλοι οι εθελοντές καταρχήν και όσοι είναι φίλοι του Ερυθρού να γίνουν μέλη. Να αλλάξουμε λίγο τα δεδομένα, να ανοίξει η πλατφόρμα των εθελοντών και να φέρουμε πιο πολλά άτομα κοντά στο έργο αυτό που κάνουμε, και το κάνουμε με πολύ αγάπη, το κάνουμε πολλά χρόνια και πραγματικά αναδεικνύεται ειδικά αυτή την εποχή, λόγω της ιδιαιτερότητας με τους πρόσφυγες. Βλέπετε, αναρτίζουμε και στο ίντερνετ πολλά πράγματα στην Ιδωμένη, Σάμο, Ρόδο, Χίο, ήδη από τον ελληνικό, από τον νορβηγικό, από τον ελβετικό, έχει δώσει 300.000 φράγκα, δηλαδή περίπου 300.000 ευρώ, και δίνει άλλα 600 για να βοηθήσει το έργο του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, να βοηθηθούν αυτοί οι άνθρωποι. Άρα λοιπόν καλό είναι να γίνει αυτό και πρέπει να το κάνετε άμεσα, γιατί 25 Οκτωβρίου στο τμήμα θα γίνουν εκλογές. Εμείς λοιπόν που θα γίνουμε τακτικά μέλη, θα δώσουμε τα 5 ευρώ, θα ψηφίσουμε αυτόν που θέλει να αντιπροσωπεύει εμάς και έχετε δικαίωμα να βάλετε όλη υποψηφιότητα για να εκλέγετε το Κεντρικό Διοικητικό Συμβούλιο. Όποιος λοιπόν ενδιαφέρεται, άρα γινόμαστε όλοι τακτικά μέλη με 5 ευρώ αυτή τη χρονιά. Το δεύτερο είναι ότι όποιος ενδιαφέρεται να πάει στην Αθήνα και να εκλέγει το Κεντρικό Διοικητικό μέχρι 12 Οκτώβρη έρχεται και κάνει μία αίτηση, οπότε θέτει υποψηφιότητα.
Και 25 Οκτώβρη έχουμε εκλογές στο τμήμα, όπου εκλέγουμε τους αντιπροσώπους που θα πάνε στην Αθήνα και θα αντιπροσωπεύουν το τοπικό τμήμα και την κεντρική διοίκηση. Το Φεβρουάριο από τα μέλη που έχουμε γραφτεί θα έχουμε άλλες εκλογές. Ξέρετε, έγινε μόδα τώρα, μία το δημοψήφισμα, μία εκλογές. Πάλι το μάθαμε λοιπόν. Άρα λοιπόν, το Φεβρουάριο ερχόμαστε και θα βγάλουμε το τοπικό μας συμβούλιο. Τους ανθρώπους που θέλουμε να διοικούν διοικητικά, εννοώ μόνο, γιατί το έργο το δικό μας εξακολουθεί να υπάρχει, του έμιστου προσωπικού δεν αλλάζει. Ωραία. Άρα λοιπόν να διοικεί το τοπικό τμήμα.